Έχω την εντύπωση ότι κάπως θα έχουμε καταφέρει εδώ και λίγο καιρό, παιδιά, που λέτε, να βγαίνουμε στο podcast. Μία να βγαίνει εγώ με τον Σάκη, μία να βγαίνει ο Ανδρέας με μένα, μία εγώ με τον Σάκη πάλι. Έχουμε πολύ καιρό να είμαστε και τρεις μαζί, νομίζω, ε. 2-3 επεισόδια. 2-3 επεισόδια. Και όχι μόνο 2-3 επεισόδια. Δηλαδή, μέσα σε αυτό το διάστημα έχουν παιχτεί εκατοστάρες, εκατοπεντάρες κτλ. Γίνεται χαμός εδώ πέρα στο μεταξύ. Στην εκατοπεντάρα όλοι δεν ήμασταν, ρε. Ήμασταν, δεν θυμάμαι. Πριν την εκατοπεντάρα ήμασταν όλοι. Ναι. Οπότε, ναι, τώρα να, για πείτε λίγο πώς έχει εξελιχθεί η κατάσταση στο beef το δικό σας, το δραμινό. Γιατί είναι από την τράμα. Κοίταξε. Αυτοκτονία. Συνεχίζω να κυνηγάω το Όσκαρ ανατροπής. Βάζω κάτι τρικλοποδιά στον εαυτό μου. Αλλά ο Σάκης έχει το πάνω χέρι γιατί έχει free hit, έχει και bench boost. Εντάξει. Δεν ξέρω πώς το κατάφερε. Διαγωνιστικά σήμερα. Στο τέλος δεν θα παίξει κιόλας. Στον τάφα θα πάρει. Θα τα κερδίσει για την επόμενη σεζόν, να έχει δύο. Οπότε αυτό έχει το πλεονέκτημα. Έχω κάνει εδώ, ήμουν 120 πόντους πίσω, πόσο ήμουν. Έχω φτάσει στους 50. Εντάξει, ναι, έχω κάνει μεγάλες κηδείες στην ομάδα μου. Έχεις παίξει λουσίματα γερά, Σακίτσιο. Εντάξει, και για να πούμε κιόλας, τρικλοποδιά στον εαυτό μου, δεν έβαλα αρχηγό Χόλαντ αυτή την αγωνιστική, είπα να ρισκάρω. Με ποιον πήγες? Με Χάβερτς. Με Χάβερτς πήγα, έδωσε ένα return, εντάξει. Αλλά από όλου του. Τζούφιο και ψευδοπέναλτι κιόλα. Ναι, ακριβώ. Από όλου του αρχηγού τα πήγε χειρότερα. Mm-hmm. Εντάξει, ακόμα ελπίζω. Έχω το free hit εγώ. Έχει και free hit. Τώρα φοβάμαι σε αυτό το επεισόδιο να ανοίξω τα χαρτιά μου. Ναι, σε αυτό. Σιγά μου, ρε, τώρα εντάξει. Γιατί αφού έτσι κι αλλιώ έχουμε. Κάνουμε establish. Α πούμε ότι ο Σάκης κάνει πλάνα και μετά τα αλλάζει 10 λεπτά μετά το deadline. Γιατί ο Σάκης είναι και συχαμένη κάμπια, μπορεί εκεί πέρα να. Κοίταξε. Αν κάνει copy-paste την ομάδα μου. Ακριβώς αυτό σκεφτόμουν. Αν πει την ομάδα σου, την έχω κάνει copy-paste. Εντάξει, παιδιά, εγώ όσο ήταν στο επεισόδιο κάθισα. Τα λέμε αργότερα. Ακούστε εδώ τακτικέ. Λοιπόν, εντάξει. Να κάνουμε λίγο μια ανασκόπηση στη λίγα της ΑΕΑΠ, γιατί τώρα φτάνουμε και στο τέλος, ουσιαστικά δεν έχει μείνει και τίποτα μεγάλο, οπότε να δούμε πώς έχει ξεκαθαρίσει το τοπίο. Εδώ και με τη διπλή που έχουμε μπορούν ακόμα να αλλάξουν πολύ τα πράγματα, αλλά τουλάχιστον βλέπω τον πρώτο, τον Βαγγέλη Νικολόπουλο με την Ταλέγκα, να είναι κάπου 40 πόντους από τον δεύτερο, οπότε 50. Έχει ένα πολύ... Ναι, ο άλλος έχει 2.409 έχει ο Δημήτρης Σακνάκης με τη Φάδρα Ντευσή. Ο άλλος έχει 2.453. Οπότε εντάξει, ναι, είναι πόσο είναι, 44 πόντοι. Μετά Σπύρος Γιαννέλος με τη Σάμροξ, τρίτη θέση. 2.408 πόντους, ένα πόντο πίσω από τον Δημήτρη Τζακνάκη. Φίλιππος Τσουλάκης με την Αλκοχόλ και αυτό ισοβαθμεί στους 2.408. Τέταρτη θέση και πέμπτη θέση Γλάρος FC του Παύλου Παύλου 2405. Είναι αρκετά ανοιχτό το τοπίο εκεί πέρα και έρχονται και από πίσω διάφοροι. Βλέπω εδώ στην 7η θέση τον Μαέστρο με τους Πάνθηρες. Θα δούμε, είναι mm-hmm. λίγο συνεργασία η μάχη που γίνεται εκεί πέρα, όσο και αν παραμένει το focus, ας πούμε, της εκπομπής στο δικό σας το beef. Το οποίο πάει να στηθεί. Ναι, κοίτα, δεν ξέρω. Σάκη, θα παίξεις free hit αυτή την εβδομάδα ή bench boost? Το έχω παίξει ήδη το free hit, το έχω πατήσει. Α, οκ. Άμα έχεις παίξει bench boost, πιο εύκολο θα ήταν να ανοίξει τα χαρτιά μου. Όχι, περιμένω, πας και τα ανοίξεις τώρα για να... Εντάξει. Για να γίνει η δουλειά. Εγώ προσωπικά θα ανάποδα δεν τα παίζα, να σου πω την αλήθεια. Όχι. Βασικά δεν ξέρω και την ομάδα έχεις, βέβαια. Κοίταξε, το λογικό είναι να τα παίξεις ανάποδα. Απλά είχε παίξει τη wildcard ο Σάκης, την είχε χαραμίσει κάπου στην 29η-30η αγωνιστική. Οπότε. Μα μου έλεγες εσύ χαραμίσει. Ακριβώς αυτό έκανα. Η επιλογή δεν έγινε τυχαία. Είδα ότι. Για πες τι, θα μείνει προσωπικά κάτι πάλι. Είδα στο τέτοιο. Ότι η ομάδα μου την 38 τέλος πάντων έχουν και οι 15 καλά παιχνίδια.
Ενώ τώρα, ας πούμε, η Arsenal παίζει με United, η Liverpool παίζει με Aston Villa. Έχει άλλο καλύτερα να παίξω αυτή την αγωνιστική το free hit και να έχω το άλλο, το bench boost, τελευταία αγωνιστική, ό,τι γίνει. Καλά, δεν ξέρω, εντάξει. Σε αυτή τη φάση, εγώ να σας πω κιόλας, έχω ψιλοξενερώσει με την κατάσταση. Το είχα πει και πριν κάποια επεισόδια. Είμαι σε φάση απλά άντε να τελειώνει η σεζόν. Καλά και οπότε εγώ ταυτίζομαι πάρα πολύ με αυτό που λες. Να το παίξω εκεί πέρα, το παίρνεις που είσαι τελευταία αγωνιστική και ό,τι βγει, ας πούμε. δεν ξέρω. Ρε φίλε, αρχικά είναι γελίο ότι τη σεζόν που έλεγα στην αρχή τη σεζόν ότι λοιπόν φέτος θα πάω σοβαρά, να κάνω, ας παίξω βαρετά template, να κάνω ένα καλό rank, να πω ότι έκανα ένα καλό rank. Και κάπου μέσα σε σεζόν δεν ξέρω, χάλασε αυτό και άρχισα να κάνω τα δικά μου πάλι και δεν μου βγήκε τίποτα τώρα, ειδικά στο τέλος με DJ Plus και μετά τις ύψεις και με αυτά. Κάνω ουσιαστικά τη χειρότερη μου σεζόν από άποψη rank όσο παίζω, ας πούμε, ουσιαστικά, γιατί την πρώτη σεζόν που έπαιζα δεν ήξερα τι έκανα, ας πούμε. Όλα πήγαιναν καλά μέχρι την 24η αγωνιστική. Τι έγινε τότε? Εκεί έκανε ο Αντρέας καταγράφει την 150άρα του. 158 είναι πιο κοντά στην 160, άρα ήταν παρά στην 150. Ωπα, καλά, εντάξει, οκ, ναι, συγγνώμη. τώρα την αγωνιστική που πέρασε, ας πούμε, είναι αυτή η φάση, ρε φίλε, ότι δεν μου βγαίνει. Πάω, γιατί λες ότι δεν σου βγαίνει, ρε? Λέω, να σου πω, λέω να πάω, ξέρω εγώ και τα λοιπά, γιατί περίμενα περισσότερα πάνω στο Haaland, εντός έδρας με τη Wolves. Λέω, ρε φίλε, Cole Palmer, Chelsea, εντός έδρας Cole Palmer, Chelsea, τα βάζει τα κολλάκια του, είναι σε ρίτρελα, ξέρω εγώ. Και παίζει με τη West Ham που είχε φάει στο τελευταίο εκτός παιχνίδι της, είχε φάει 5 από την Crystal Palace. Και τρώει όντως 5 ξανά από την Chelsea. Αλλά ο Palmer κάνει ένα return που τον είχα αρχικό. Κοίτα, και να λες, πού στη... Εσύ το διάλογο. Ο Palmer μετά το καυτό σερί που έκανε, που έβαλε 10 γκολ σε 5 μάτς και 4 στην Everton το αποκορύφωμα, έχει κάνει... Πάει δηλαδή μέτρια, ένα γκολ και μια assist έχει. Όλες αυτές τις αγωνίες. Δεν έπαιξε με Arsenal. Δεν έπαιξε με Arsenal, εντάξει. Τρία μάτσι είναι, αλλά ένα γκολ και μια assist. Οκ. Ωραία, ανοίξαμε ωραία συζήτηση. Λοιπόν. Βέβαια. Ναι. Πες, Άντι, πες. Εκτός του Palmer που λέτε που τον είχε ονειρεάσει αρχηγό, έφερα De Bruyne αυτή τη αγωνιστική και είπα να φέρω De Bruyne αντί για Holland. Ναι. Πέντε γκολ City πουθενά ο De Bruyne. Μετά έβαλα αρχηγό Gordon. 4 γκολ Newcastle, μία assist όλο και όλο. Κοίτα, η αλήθεια είναι, εμένα δεν μ' άρεσε ο Gordon σαν πήγε αρχηγός, αλλά θα προτιμούσε τον Ίσακ. Έχασε και πέναλτι ο Ίσακ. Έχασε πέναλτι και το βάλε, ξέρω εγώ, μέσα μετά τι έγινε. Κάτι τέτοιο. Αλλά, ναι, okay, το καταλαβαίνω. Περισσότερο θεωρώ ίσως ένα περισσότερο άτυχος του De Bruyne τη φάση. Ναι, μετά είχαμε και το τρέντ στην άμυνα. 4 γκολ Liverpool. Κάτι Gakpo, κάτι Elliot, goal assist. Αυτός πήρε, ήταν ο μοναδικός που πήρε και κάρτα από τη Liverpool. 0 πόντους. Ναι, δεν ξέρω. Εκνευρισμός, εντωμεταξύ πολύ soft τα πέναλτι που πήραν και ο Σάκα τώρα 2-3 αγωνιστικές που με έχει ξεπατώσει. Πήρε πολύ soft πέναλτι από τον Havertz και του Haaland και τα δύο πέναλτι τα θεωρούσα πολύ soft εγώ. Επίσης έγινε και εκείνο το τρελό, ας πούμε, που ο Bruno Fernandes, που ξέρω εγώ, νομίζω ήταν όντως το πρώτο του match που χάνει στην καριέρα του με τραυματισμό, γιατί έχει χάσει παλιότερα με ίωση. Αυτό ήταν το πρώτο που έχασε με τραυματισμό. Με τραυματισμό λένε. Και ήταν τώρα, ξέρω εγώ, που είχαν πάρα πολύ τον Jackson, ας πούμε, στον πάγκο και μπήκε σε όλους τον Jackson, ξέρω εγώ. Και από εκεί που ήμουν συν κάπου 5-6% στο rank, πήγα στο 0,4, ξέρω εγώ. Και εσύ. Ναι, με έριξε πάρα πολύ. Αν νόμιζε δεν τον είχε μέσα, εντάξει. Τον είχες μέσα. Εγώ τον είχα μέσα που το συζητούσαμε με το Σάκη στο προηγούμενο επεισόδιο και το έβαλα και τίτλο ότι I'm sorry, Miss Jackson, θα φας πάγκο. Ναι, βρε. Κατάλαβες. Τελικά δεν τον έβαλα πάγκο. Έβαλα τον Bruno πάγκο. Δικαιώθηκα.
αλλά και που δικαιώθηκα Preach γιατί θα μπαίνει έτσι κι αλλιώς και μπήκε σε όλους και, και στο Fantastic μπήκε και δεν ξέρω εγώ. Καλά, με το πιο απίστευτο τρόπο, ξέρω εγώ, το ένα μάτσο στην καριέρα του που χάνει λόγω δραματισμού ο Μπρούνο Φερνάντες. Τώρα χωρίς λόγο γκρινιάζεις, αλλά εντάξει. Όχι, είναι ρε φίλε να κάνεις σωστή επιλογή και να μην παίζει ρόλο, ξέρω εγώ, επειδή τραυματίζεται ο ένας παίκτης που δεν τραυματίζει και ποτέ. Κλαίνε οι χείρες, κλαίνε και οι παντρεμένες. Ακριβώς. Ακριβώς. Συγγνώμη, επειδή εσείς βάζετε τριχλοποδιές ο ένας στον άλλον, εγώ στον δεν μπορώ μας να γκρινιάξω. Στον αυτό μας βάζουμε και ίδιο, ναι. Ο καθένας βάζει τριχλοποδιές στον αυτό του και εγώ είμαι απλά γκαντέμις, αυτό σημαίνει εδώ πέρα. Λοιπόν, εγώ να πω αυτό που ήθελα να πω για την ομάδα μου ήταν ότι είχα return από 9 παίκτες. Mm-hmm. Εντάξει, που μου φαίνεται πώς τεράστιο νούμερο. Ο 86 έκανα. Ο Σέλς και αυτός που δεν έκανε return είχε, που ήταν η μεταγραφή με αυτήν την αγωνιστική. Τι πήγες και έκανε. Δεν είχα καλό τερματοφύλακα. Δεν ήθελα να κάνω μεταγραφή, είχα το free hit μετά. Αλλά έπρεπε να την κάνω και γιατί θα την έχανα. Και ούτε διπλή έχει. Μα έχω free hit ρε. Free hit θα παίξω. Τι διπλή ούτε είναι κάποιο. Ναι, άκουμε λίγο. Ο Σέλς παίζει. Πόσο κοστίζει. Θα με αφήσει ρε να πω. Όχι, ρε, δεν σε αφήνω, ρε. Δεν σε αφήνω με τις μαλακίες που κάνεις στην ομάδα σου. Ο Σέλς παίζει την 38 με την Burnley. Okay. Εγώ τώρα έχω free hit, δεν θα έχω το Σέλς μέσα. Και είχα Henderson και Σα. Που ο Σα έπαιζε με τη City. Οπότε και ο Henderson με την United. Εντάξει, δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα γίνει αυτό το πράγμα. Δεν θέλω καν να το σχολιάσω. Οπότε λέω ας πάρω το Cells, να τον έχω 38 για να μην χάσω τη μεταγραφή. Δεν ήθελα να αλλάξω κάποιον από τους άλλους. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι. Ορίστε. Πόσο κοστίζει ο Cells? 4,5. Ότι και ο άλλος που έκανε blank ήταν ο Χόιλοντ. Χέιλοντ, συγγνώμη. Όλοι οι άλλοι δώσανε. Άμα πετύχαινε και η αρχηγία, δηλαδή θα ήταν έτσι, ονειρική αγωνιστική. Και είχα πάγκο Μουνιώθ. Αυτό με ξενέρωσε. Ναι, όχι, εντάξει, πού να το ξέρεις. Μια ευχαριστηνότητα. Πού να το ξέρω, αλλά ήταν έτσι μαχαιριά. Το κομπλεξικό να πω. Συγγνώμη, ωραία, ο Σα κοστίζει 5 που έδιωξες. Έχεις κολλήσει, ναι, κοστίζει 5, ναι. Ναι, ρε φίλε, έχω κολλήσει. Και τον έδιωξε για το Cells και από όσο καταλαβαίνω δεν ήταν κίνηση για τα λεφτά. Αυτή ήταν κίνηση κυρίως για την 38. Καλά, και για 38 και για τώρα, ρε. Το έβαλα το Cells που παίζε με την. Ποια με για την, τώρα, ρε, με τη Sheffield United έπαιζε ο Cells. Πάρε το ράγια, ρε μαλάκα. Πάρε το ράγια που παίρνει κλίση κάθε αγωνιστική. Έχω τρίπλα Arsenal. Έχω τρίπλα Arsenal και έχω δύο αμυντικού τη. Α. Okay. Εντάξει. Okay, εντάξει. Είμαστε καλά. Δε στην ομάδα μου πρώτα. Πάρε το Bigford, γιατί δεν παίζεις το Bigford. Έχω Brand Wade. Πού έκανε και assist. Καλά, αυτό να το σχολιάσω. Μαλάκα, εσείς με το Brand Wade είναι ο Dark Twin του Καστανά, ξέρω εγώ. Πληρώνει με κάθε τρόπο, όπως και να είναι. Με τη μόνη που δεν τον πήρα, πληρώνει με κάθε τρόπο. Goal, clean sheet, assist. Τώρα που δεν πήρε clean sheet, πήρε assist. Λέει, δεν πειράζει, δεν κάνω εγώ blank ποτέ, ρε. Goal στο μυαλό, στο Cells πάντως. Κόλλησε γιατί ρε φίλε. Πήγες και μου πήρες θερματοφύλακα από την Nottingham Forest που παίζει και εκτός έδρας. Γιατί όχι. Καλά έκανε. Έπαιζε με τη Sheffield και παίζει γιατί με ναι, την... ο άλλος χαίρεται. Δεν θα τον έχω τώρα, σου λέω, βρε αγόρι. Τι έχεις πάθει, ρε, καλά είσαι. Γιατί αντί να πεις να πάρεις κανένα πονταλάκι σίγουρο, πας και παίρνεις θερματοφύλακα της Nottingham Forest. Γι' αυτό και νομίζω. Ομάδα του είναι, άσχημα να κάνει ό,τι θέλει. Συγγνώμη, όλη η ομάδα μου σου είπε ότι έχει return εκτός από το Χόιλοντ. Και εσύ μου λες πονταλάκι σίγουρο, ναι. Είχα πονταλάκι σίγουρο. Ο ένας που δεν έφερε τέν είναι αυτός που έφερε σε αυτήν την αγωνιστική. Έφερε 4 saves, ρε. Ένα πόντο. Εντάξει. Ωραία. Άμα είσαι χαρούμενο, συγγνώμη, ρε φίλε. Εγώ για το καλό σου λέω, επειδή σε νοιάζει. Σκέψω ότι άμα έδιωχνα οποιονδήποτε άλλον, θα είχα χάσει πόντου σίγουρα. Ναι. Εντάξει, φτάνει πια δηλαδή. Κόλλησε το κρανίο σου. Έλα, πάμε παρακάτω. Μου είχε μείνει αυτό επειδή μου το έχεις πει ότι την έχεις κάνει αυτή την κίνηση και είχα τρελαθεί όταν το τέτοιο. Λοιπόν, αυτό. Επίσης, άλλο που έχω βλέπω εδώ σημειώσει και ήθελα να το συζητήσουμε και αυτό. Καιρό ήθελα να το συζητήσουμε, αλλά δεν το όλο το ξεχνάω. Αποκλείστηκα σε ένα κύπελο
επειδή ήταν ένας που είχε, ο αντίπαλος μου είχε τον Μπρούνο. Ήσουν και δύο τον Ταλό. Ήσουν ακόμα μέσα σε κύπελο. Ναι, ναι, ναι. Και έρχομαι, αυτό είναι το point μου. Αλλά ο αντίπαλος μου είχε τον Μπρούνο και τον Μπρούνο είχε για 3 πόντους, άρα ήθελα τουλάχιστον κάτω από 3 πόντους τον Μπρούνο και πρώτο αλλαγή είχε τον Gordon. Οπότε ήθελα να παίξει ο Μπρούνο και δεν έπαιξε ο Μπρούνο, οπότε μπήκε ο Gordon και αποκλείστηκε από τον Gordon. Και ήθελα να πω, δεν είναι full, δεν έχετε ξενερώσει λίγο με τα κύπελα στο fantasy έτσι όπως το έχουν κάνει τη φάση? Δηλαδή δεν έχει χάσει λίγο το νόημά του? Γιατί εμείς όταν, τουλάχιστον εγώ όταν ξεκινήσει να παίζω και εσείς ξεκινήσατε και πιο πριν από μένα, υπήρχε το ένα κύπελο, το overall cup που ξεκινούσε την Game Week 16 πότε ήταν και ήταν αυτό. Πλέον υπάρχουν 15.000 κύπελα, γιατί είμαστε όλοι σε 15.000 συλλήγες. Σε ποιο κύπελο ήταν αυτό? Ήταν κάποιο σημαντικό της Ελλάδας, ας πούμε, ή της United? Όχι, ήταν ένα από τους φίλους μου που έχω στο Twitter, ήταν που είμαστε 25 άτομα όπως είμαστε. Εγώ αυτά τα κοιτάω, να ξέρεις. Αυτό είναι το νόημα. Αυτό εννοώ, ότι δεν τα κοιτάς. Ναι, εντάξει. Ας πούμε, εμείς έχουμε κύπελο λίγκας. Λίγκα των admin των A-App. Έχουμε λίγκα των A-App. Έχουμε λίγκα των patron των A-App. Μόνο εμείς δηλαδή έχουμε 4-5 κύπελα, ξέρω εγώ, που τρέχουν. Όχι, άμα λαμβάνεις και άλλες λίγκες κτλ. Δεν ξέρω, νιώθω ότι το έχουν ψιλοχαλάσει τη φάση με τα κύπελα. Εγώ σε ένα κύπελο έχω μείνει ακόμα μέσα, σε αυτό που είμαστε μόνο εγώ και ο Ανδρέας. Στους admin δεν πέρασες? Όχι, με αποκλήση ονειρέας. Ούτε το ξέρω αυτό. Αλλά σε απέκλεισα από το κύπελο των Patreon. Ναι, με απέκλεισα από τον Patreon. Καλά, τα έχουμε κάνει εκεί πέρα. Λοιπόν, να δούμε και ποιοι έχουν μείνει βασικά σε αυτό το κύπελο. Έτσι από περιέργεια. Πατρέων. Ναι, έχουμε τερμπάκια τώρα. Ανδρέας Μαμάτσιου παίζει με το Σπύρο το Τζιρικάκι, ο οποίος κέρδισε και τις μπύρες. Δεν θυμάμαι αν το πάω. Ναι, συγχαρητήρια. Μπράβο Σπύρο, χάρηκε πολύ, μου είπε κιόλας. Παίζουν αυτοί οι δύο semi-final και Άγγελος Γεωργίου με Μάνο Μανδαλάκη είναι το άλλο semi-final. Μάχες γιγάντων, έτσι. Μάχες γιγάντων. Τέλος πάντων, ναι. Κάνουμε την παρένθεση αυτή, τη χαζή παρένθεση που ήθελες με το κύπελο. Ήθελα να το συζητήσω έτσι. Να κάνουμε και shout-out για τους patron. Ευχαριστούμε παιδιά για τη στήριξη. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να προχωρήσουμε λίγο στα της διπλής. Στην επόμενη. Για πηγαίνεις αυτή την κόλλο διπλή, ναι. Πολύ bench boost θα παιχτεί. Τελικά. Θα παιχτεί, ναι. Έχουν ετοιμαστεί αρκετοί με wildcards από την προηγούμενη. Ωστόσο, δεν τους κάθισε ο τραυματισμός του Μπρούνο και του Σερ, που αυτά τα κόκκινα σημαίακια σημαίνουν και κινήσεις ενδεχομένως και απώλεια βαθμών. Έχουμε μάθει τίποτα για τον Μπρούνο? Τώρα είναι Τετάρτη που το γράφουμε εμείς. Δεν έχω διαβάσει. Δεν είναι. Είναι το σημαίακι τώρα στο fantasy το κίτρινο. Κάπου είναι και τα βάζουν εκεί πέρα στο συντύχη. Καλά, ισχύει, αλλά δεν έχουμε μάθει, αλλά παραμένει εμφίβολος, δεν είναι ότι θα παίξει σίγουρα. Είχα καταλάβει ότι δεν ήταν κάτι σοβαρό. Είχε πει και ο Τενχάκ, ας πούμε, ότι μην τον αποκλείτε ποτέ από παιχνίδι. Και τώρα το επόμενο είναι που με την Arsenal ή το μεθεπόμενο? Πρώτα παίζει με την Arsenal και μετά παίζει με την Newcastle. Δεν νομίζω ότι θα το χάσει αυτό, ρε παιδιά. Τι να πω. Και εγώ δεν το πιστεύω και δεν το θέλω. Θέλω να παίξει σαν οπαδός United, αλλά εντάξει, παραμένει αμφίβολος, ρε παιδί. Δεν θα ξέρεις μέχρι και, εκτός αν πει κάτι ο Ten Hag, δεν θα ξέρεις αν θα παίξει. Θα είναι... Για κάποιον παίζει bench boost είναι μεγάλο ρίσκο να έχει κάποιον που υπάρχει και μικρή πιθανότητα υπάρχει να μην αγωνιστεί. Και ο Σερ που πήραν πολύ σαν σίγουρο παίκτη που άμυνε Newcastle. Σηκώνω το χέρι εδώ πέρα. Τον έχεις, ναι. Ναι, τον είχα πέρυσι στη Wildcard. Αυτά τα μικροπροβλήματα. Νομίζω ότι όσοι παίξαν Wildcard τότε ψηλό την ίδια ομάδα έχουν. Λουκά και εσύ. Ναι. Κάτσε να την ξαναδώ, την ξέχασα την ομάδα σου πώς μοιάζει. Και γι' αυτό έχω ξενερώσει και πάρα πολύ εγώ. Ναι, template έχεις. Επίσης έχω. Έχεις άμυνα Brighton. Διπλή κιόλας. Τι διπλή, ένας είναι τραυματίας, τραυματίστηκε. Εντάξει, πήρες διπλή.
της πούτσας και θα σιγά μην παίξει τα δύο μάτς ο Verbrugge και θα κάνει πάλι rotation, βάλει το Στήλας ο τρελαμένος, να πούμε, ο Μακαρονάς. Έχω επίσης, πέρα από τον από τους δύο, γιατί έχω δύο κόκκινους που δεν θα παίξουν, ο Σέρ και ο Βαν Χέκε, που έχω τις Brighton ο δεύτερος, έχω τέσσερις παίκτες εδώ που τους έχω σημειώσει που αλήθεια δεν θέλω να τους βλέπω μπροστά μου. Δηλαδή άμα μπορούσα να τους διώξω και τους τέσσερις και να παίξω με λιγότερους θα το έκανα. Έχω Πόρο, Μάντισον, Μπρούνο και Νταλότ. Όλοι έξω ρε, όλοι έξω, δεν θέλω να σας βλέπω. Σας ίσως χαθεί, ο Μάντισον έχει φάει τρεις πάγκους. Ο Πόρο τον έχω πάρει 15.000 φορές, μου έχει φέρει 2 return φέτος όλη τη σεζόν. Ο Νταλό πάει εκεί και... Δίχτα λέω, αλλά κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Ο Νταλό, σαν φίλο σου γεννάτη, τον Νταλό δεν τον μπορώ καθόλου γενικά. Τον πήρα την για να πάρω Μαγκουάρι, που και ο Μαγκουάρι τραυματίστηκε. Α, διαφωνώ. Ο Μπρούνο είναι ο Μπρούνο και μου έχει πάει στα νεύρα, γι' αυτό δεν μπορώ με την κρίνια του κτλ. Έχω δύο μεταγραφές να κάνω. Γιατί προηγούμενα αγωνιστική ήμουνα σε φάση. Έχετε δει το βίντεο κλασικό, ρε. Που είναι από τις Πανελλήνιες που είναι σε φάση, ξέρω εγώ. Δεν με νοιάζει και πολύ, ξέρω εγώ. Ναι. Έτσι ήμουν εγώ πριν το deadline. Ήμουν σε φάση να κάνω τα γραφές, να κάνω. Δεν γάμια. Να σου πω κάτι, δεν με πολύ νοιάζει και πολύ. Θα τα βάλω όλα εκεί πέρα και όπου πω. Έτσι ήμουνα. Οπότε δεν έκανα μεταγραφές. Και έχω δύο. Και ουσιαστικά εντάξει, το Σέρ και το Βαν Χέκε θα διώξω γιατί θα παίξει το bench boost μου. Και οι σκέψεις μου είναι σε Manchester City, Guardiola και Walker. Και μετά σκέφτομαι το Burn που δεν έχω άμυνα Newcastle ουσιαστικά. Αλλά σκέφτομαι πολύ και το Branthwaite που είναι εθισμένο στα return. Και παίζει μέσα. Αλλά είμαι σε φάση, είμαι πολύ πολύ ωραία να πάρω και hit. Μη σου πω και παραπάνω από ένα hit. Μη το κάνεις. Για να διώξω Bruno ή Madison ή κάποιον από αυτούς και να φέρω, ξέρω εγώ, Arsenal ή κάποιον οποίον άλλο. Εντάξει, τουλάχιστον αν πάρεις hit, πάρε για τον Bruno που είναι αμφίβολος, μην πάρεις για τον Madison. Ένα στα δύο μάτσα παίξει σίγουρα βασικός. Ο Madison. Με μία ελπίδα για το αν θα παίξει βασικός, ας δούμε. Το θέμα είναι να πάρουμε και return, φίλε. Εντάξει, είναι τραυματίας και ο Werner, θα παίξει πιστεύω. Θέλουμε να πάρουμε return. Δεν ξέρω, έχω εκνευριστεί πάρα πολύ η με τη φάση όλη αυτή. Ναι, οκ, εντάξει, προφανώς σωστή συμβουλή είναι τώρα. Δεν μιλάω έχοντας σώα στα φρένα αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Δεν ξέρω. Σάκη, εσύ με το free hit πέρα από τα τακτικές Μουρίνιο. Εγώ δεν μπορώ να σου πω τίποτα. Και Μαρσέλο Μπιέλσα που αντιγράφεις, βγαίνεις από τα φρένα. Θα πω εγώ. Θα μιλήσω εγώ γενικά για το free hit. Okay. Όχι για το δικό μου, θα πω γενικά. Πάσε με αυτούς που έχουν διπλή, εντάξει. Γενικά το free hit 37 είναι έτσι λίγο. Βγαίνει και από μόνο του, ρε παιδί μου. Δηλαδή θα έχεις άμυνα City, Tottenham και Newcastle. Ναι. Πιστεύω εγώ. Και πιστεύω ίσως και double up σε κάποιον από αυτούς. Με επικρατέστερους Guardiola, Burn, Poro. Και τερματοφύλακα, δεν ξέρω. Οποιονδήποτε από αυτές τις τρεις ομάδες. Και Anderson δηλαδή μπορείς να πάρεις. Κέντρο είναι σίγουρα Palmer Son. Και μετά παίζεται Foden De Bruyne. Foden De Bruyne και ο Gordon. Nice. Ή μπορεί να έχεις Foden και De Bruyne. Και μπροστά είναι Holland Isaac. Ανάλογος αν θα πας με 5 στο κέντρο θα πάρεις ή τον Jackson ή τον De Bruyne. Έτσι το βλέπω εγώ. Είναι ένα template του free hit. Πάνω κάτω σε αυτά τα κυβικά είμαι μέχρι τώρα. Ωραία. Εγώ σε αυτό το template έχω βρει βόμβες σε κάθε θέση, φίλε. Για πες. Εκτός από... Δεν το λέω βασικά. Έλα ρε φίλε, πες. Όχι, θα πω. Εκτός από την αρχηγία που θα πάω με την αναμενόμενη επιλογή. Okay. Έχω... Βρει παντού πουλενάκια τα οποία είναι κοντά στους στο template, αλλά όχι ακριβώς. Να πω στη σημεία αυτό ένα παίκτη, το Μαντουέκι, που τον είχα πει στο προηγούμενο pod και έδωσε και έχει ξεκολωθεί στα return. Είναι αυτό που σε λέω. Δεν ξέρω. Στο έλεγα από παλιά, από όταν είχαμε πρωτογνωριστεί και κάναμε. Όχι, φέτος μου το λες μόνο.
Όχι, όχι, το είχα πει από παλιά ότι μου αρέσουν. Ότι σε θεωρώ πολύ καλό σαν differential στο fantasy. Αλλά. Ο βασιλιάς είμαι. Ναι, αλλά δεν τα παίρνει ρε μαλάκα. Πας και παίρνεις ό,τι να είναι. Πας και μου παίρνεις cells, πάρ' το Madueke. Είχα πάρει αρχηγό και είχα βάλει αρχηγό τροσάρ εκεί πέρα. Το Madueke φίλε... τον είχα πάρει στην ομάδα αντί για τον Balmer, αλλά λέω άστο θα πέσω πολύ. Πας και πιάνεις πολλά πικ διάφορα και μετά. Λοιπόν, Σάκη, θες να το συμφωνήσουμε αυτό, ότι θα απαγορεύουμε στον Αντρέα να φλεξάρει ότι είχε δίκιο για πικ άμα τα παίρνει. Προφανώς αυτό. Δεν επιτρέπεται, δεν επιτρέπεται φίλε, να λες ότι τα έλεγα για Madueke. Δεν τον πήρες, να τον έπαιρνες. Άμα ήταν έτσι και εμείς είχαμε πει ένα σωρό ονόματα. Αυτό, μπράβο, έτσι, έτσι, Σάκη, ωραίος. Λοιπόν, ναι, για πες, συγγνώμη που σε διάκοψα, Αντρέα, συνέχισε. Με τις βόμβες. Λοιπόν, εντάξει, πρόδωσε και μια βόμβα. Έχει παίκτες να πάρεις και από άλλες ομάδες και η Newcastle έχει εναλλακτικές. Θα πω τυχαία ένα όνομα που δεν θα τον πάρω όμως, Jacob Murphy. Είναι βόμβα. Oh. Ναι, ναι. Είναι βόμβα. Βόμβα μεγατόνων. Είναι βόμβα, δεν θα τον πάρω. Βασικά δεν ξέρω, μπορεί και να τον πάρω. Αλλά. Ένα παίκτη που. Αντρέα, ας μην αποκαλύψουμε ονόματα. Ας πούμε πόσες βόμβες έχουμε ο καθένας στην ομάδα του. Το θέμα είναι μην είναι εκραγούνε πρόωρα οι βόμβες αυτές. Κάνουν το κακό. Κοίτα, όταν είναι πολλές υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος. Να σου πω πόσες. τη βλέπω τώρα την ομάδα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Από το template πήγαμε σε 7 βόμβες. 6, 6 βόμβες. Τόσες βόμβες ούτε στον αρκαλευτή. δεν θα πουλήσω τον Brathwaite, αλλά τον έχω πάγκο, εντάξει. Εντάξει, εγώ να πω 4 βόμβες ότι έχω. Σιγά μην έχει 4 βόμβες. Θες να πεις κάποιο πικ, Σάκη. Τώρα. Ο De Bruyne, ας πούμε, που είπες, το θεωρώ πολύ καλό πικ για αυτή την αγωνιστική. Εννοείται, εντάξει. Αυτό δεν το λέω για βόμβα, δεν το θεωρώ καν. Εγώ έχω βόμβα, όπως είπε πάντως. Θα τον έχει το De Bruyne. Θα τον έχει πολλοί κόσμος το De Bruyne, πιστεύω εγώ. Το πιστεύεις. Ναι. Θα πάνε βασικά ή με Jackson ή με De Bruyne. Όσοι έχουν Σαλάχ θα το διώξουν, πιστεύω για De Bruyne. Να σας πω κι εγώ, επειδή. Όπως είπες, το ανάλυσες πολύ ωραία, Αντρέα, γιατί ουσιαστικά το template έτσι θα είναι. Θα έχει καθένας 3 παίκτες από Newcastle, 3 παίκτες από City και μετά θα έχουμε, ξέρω εγώ, κάποιοι θα έχουν United. Και θα κάνει χατρίκο Σαλάχ, ρε φίλε, στο τέλος. Ναι, αυτό είναι το point μου και επειδή, όπως σας είπα, έχω 2 μεταγραφές κιόλας και είμαι πολύ ανοιχτός στο να πάρω και κάποιο hit, γιατί φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, θέλω να κυνηγήσω λίγο τους πόντους, πας και γίνει τίποτα. Πιστεύω θα είναι πολύ, είναι το κρυφό όπλο αυτής της αγωνιστικής οι single game weekends. Ναι. Που θα τους ξεχάσουμε πολύ, ας πούμε, όπως την έχω ήδη πάθει ουσιαστικά, που έχω διώξει όλους τους παίκτες της Arsenal που είχα εκτός από, βασικά όχι τους παίκτες, έχω διώξει το Saka και με έχει πληρώσει τώρα. Βέβαια είναι με τη Manchester United και όσο και αν είναι εκτός φόρμας η United και η Arsenal κυνηγάει, ήταν στατιστικό ότι νομίζω στα, ξέρω εγώ, 15 τελευταία μάτς της Arsenal στο Old Trafford έχει νικήσει μία φορά. Εγώ δεν την ξεγράφω τη United αυτήν την αγωνιστική, εντάξει, ίσως έχω και τον bias, ok. Αλλά ας πούμε παίκτες από Crystal Palace ακητούσα πολύ, Olise και Zaha Pedro. Με Wolves. Παίζω εκτός με τη Wolves. Εντάξει, δύσκολο. Ας πούμε κάποιος Bowen θα με έψινε πάρα πολύ, παίζει με τη Luton εντός. Που παίζει να με το έχω πάρει καθόλου και τον Bowen φέτος. Κάτι τέτοια picks πιστεύω είναι ωραία. Άμα είχα λεφτά μπορεί να έφερα και Σαλάχ, ας πούμε. Αλλά δεν μου φτάνουν τα λεφτά γι' αυτό. Εκ του αποτελέσματος μπορεί να σε δικαιώσουνε. Αλλά έτσι... Να κάνεις τώρα μεταγραφή για κάποιον από αυτούς, ενώ όχι διπλή. Ναι, προφανώς δεν είναι τα picks με το μεγαλύτερο ταβάνι, το έχουμε πει αυτό. Απλά επειδή το βλέπω να πάει πολύ κατάσταση προς το template που είπαμε. Θεωρώ δηλαδή, ας πούμε, ο Bowen που παίζει εντός έδρας με τη Luton, να μου πεις η Luton προσπαθεί να σωθεί, okay. Και η West Ham είναι λίγο παραλία. Παραλία full είναι.
Εντάξει, το είδα αυτό που ανέβασε story ο Χιμένες, ο Ραούλ Χιμένες της Φούλαμ, που είναι στην προπόνηση και κυριολεκτικά πετάνε χαρτέτους. Καμία εντύπωση. Το είχε ανεβάσει ένας που μας βλέπει, μας ακούει κιόλας. Τώρα δεν ξέρω καν πώς το λένε, να στυπά στο Twitter. Που έχει τον Ιαν Κέρτης από τους Joy Division. Τέλος πάντων, είναι full Arsenal το παλικάρι. Και περιμένει να κόψει φούλα βαθμούς από τη City και βλέπει story ότι οι άλλοι πετάνε χαρτατός στην προπόνηση. Καλά και, και για την Brighton λέγαμε είναι στην παραλία, αλλά την έκανε την κηδεία στην Aston Villa. Την έκανε και μεγάλη, καθόλου αναμενόμενη κηδεία. Ισχύει. Λοιπόν, ισχύει, όσο εντάξει, μιλούσαμε, οι βόμβες ανέβηκαν στην ομάδα μου. Τι κάνει μεταγραφές αυτή τη στιγμή, τι κάνει. Ο Σαλάχ θεωρείται βόμβα. Κοίτα, στη φάση που είναι Liverpool. Και αν και έκανε καλά returns, νομίζω πάρα πολύ να το διώξουν για De Bruyne και τα λοιπά. Δεν ξέρω αν θεωρείται βόμβα, σκορδάκι. Εγώ αυτή την αλλαγή την έκανα την περασμένη αγωνιστική και δεν μου βγήκε τόσο. Τον έδιωξες. Ναι, για De Bruyne. Ναι, το πρόσεξα. Ναι. Κοίτα, οι ρεαλιστικές κινήσεις που θα κάνω εγώ, τις είπα και πριν, θα είναι κάποιος αμυντικός της City. Λογικά ή Guardiol ή Walker στο Σερ. Και μετά σκέφτομαι τον Μπέρν, σκέφτομαι τον Μπράουντουάιτ. Και άμυνα Chelsea δεν είπαμε. Ναι, έχει διπλή. Έχει δύο εκτός, αλλά είναι με Forest και με Brighton που είναι παραλία, είπαμε. Και ξεκινάνε στην άμυνα της Chelsea, δεν έχω ιδέα πλάκα. Είναι κάποιοι τραυματίες, ρε. Δεν έχει και πολλούς, 4 παίκτες έχει να ξεκινήσουν. Μπαντιασίλ. Ο Τιάγκο Σίλβα, α πούμε, έχει φάει πάγκο τώρα τελευταία, ήταν τραυματίας. Ο Ντισασί είχε και αυτό φάει πάγκο. Ο Τιάγκο Σίλβα έπαιξε και έκανε και ασίστρε. 10 λεπτά έπαιξε. 80 λεπτά έπαιξε. Όχι, 10 πόντους έφερε. Είμαι χαζό, συγγνώμη. Κουκουρέγια. Ο Ντισασί ήταν τραυματίας μέχρι πρώτη, ενώ τώρα επέστρεψε. Ο Κόλβιλ. Ο Κόλβιλ το ίδιο, τώρα επέστρεψε. Δεν έχει παίξει ο Κόλβιλ. Δεν έχει παίξει. Τώρα επέστρεψε σε πλήρες ρυθμούς. Και ο Τσαλόμπα είχε παίξει και βάλει και γκολ. Έβγαζε αυτό το Γκίλχριστ. Δεν ξέρω ποιος θα τον πάρει. Φαντάζεσαι. Αν και νομίζω θα παίζει τον Αγκούστο. Τσαλόμπα. Νομίζω θα είναι Μπαντιασίλ. Αγκούστο δεν νομίζω θα παίξει. Μπαντιασίλ, Ντισασί, Τσαλόμπα. Ξέρω ότι είχε παίξει ο Αγκούστο. Και Γκίλχριστ εκτός αν βάλει τον Κόλουιλ. Εντάξει, βρίσκεται κάποιοι επιστρέφουν τώρα. Δεν ξέρω. Να πω, πήρα Μπαντιασίλ. Το λέω για το Σάκη. Εντάξει, άντρα, ο Μπαντιασίλ είναι ωραίος παίκτης όσο τον έχω δει πάντα. Δεν θα σε αντιγράψω. Τον είχα πάρει και εγώ κάποτε στην ομάδα μου. Το ξέρω. Και σου φέρε έναν άσο. Ή δεν έπαιξε ό,τι θυμάμαι. Ναι, δεν ξέρω. Αυτό. Πω, ναι, για αρχηγία δεν ξέρω. Ας μην τα πούμε. Έχετε κάποιο έτσι. Κάποιο bold pick που θέλετε να το πούμε εδώ ή να πούμε απλά ο κόσμος να μπει να διαβάσει το άρθρο που θα ανέβει. Bold captain. Ναι, κάποιο ακραίο pick που επειδή στα captain picks ουσιαστικά δίνουμε 3 picks την εβδομάδα. Εντάξει. Τα standard νομίζω. Εντάξει. Είναι ναι, οκ, okay, αλλά έχετε κάποιο τέταρτο, πέμπτο ας πούμε, που, κάποιο honorable mention, κάτι. Έχω honorable fat boy, πώς τη λέγανε, πώς τη λένε τη βόμβα. Τσαρ μπόμπα. Honorable Tsar Bomba. Αυτή η μεγάλη πυρηνική κεφαλή που έχουν οι χαρτιά. Α, οι Ρώσοι. Ναι. Honorable Tsar Bomba. Πάλι προδίδομαι όμως. Harvey Barnes. Καλά, εντάξει, το τερμάτισε. Ξεκινάει. Ο οποίος δεν έχει παίξει βασικός δύο μάτς. Θα παίξει βασικός τώρα και θα γίνει χαμό. Κοίτα, είναι εκρηκτικός. Δηλαδή μπαίνει και παστελώνει. Δεν κολλάει. Εντάξει, honorable Tsar Bomb. Άμα βγει, μην μου πείτε, δεν τα έλεγα. Εντάξει, κοίτα, πέρα από τους Palmer Holland, νομίζω ένας Isaac είναι καλή επιλογή. Ναι, ισχύει. Κοίτα, και Bruno θα το έλεγα, απλά γιατί έχει και δύο μάτς εντός η United, να το πούμε γι' αυτό, Arsenal και Newcastle. Απλά είναι αυτό ότι υπάρχει θεωρητικά κάποια αμφιβολία. Λογικά θα έχει βγει, πιστεύω, κάτι μέχρι να βγει το podcast τώρα την Παρασκευή. Πιστεύω θα έχουμε μάθει για τον συγκεκριμένο. Μακάρι. Ωραία. Νομίζω ότι τα κάλυψαμε όλα για τη διπλή. Καλά. Είπαμε. Ναι, δεν ξέρω.
Τα βασικά θεωρώ τουλάχιστον τα έχουμε πει. Είπαμε για το τουλάχιστον για τους free hitters είπαμε πολλά. Template, βόμβες. Βόμβες, ναι. Πού να τις λέγαμε κιόλας. Πρέπει να κάνουμε μετά ένα podcast μόλις πέρασε το deadline. Πολύ πολεμική. Κοίταξε. Παιδιά, γενικά μην βόμβες και τέτοια. Εμείς θέλουμε να. Είναι που έπεσε η διαφορά στους 50 πόντους με τον Αντρέα και δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε τα πλάνα μας. Πω, ναι, δεν το είχα σκεφτεί αυτό τώρα. Είμαστε όντως σε εμπόλεμη ζώνη. Και είμαι εγώ ο Βλάκα στη μέση. Εντάξει, και εσύ δεν είσαι τόσο μακριά. Τώρα πέρασε το σάκι. Ναι, αλλά εγώ δεν έχω κάποιο. Έχει μπει okay. Χαζό. Όχι, δεν έχω. Δεν πήγαινα από αυτό. Δεν έχω κάποιο ενδιαφέρον. Πήγα να πω ότι δεν είμαι τόσο ρε παιδί μου μέσα. Εσείς έχετε κόντρα που κρατάει χρόνια, ας πούμε. Λοιπόν, από 13-14 χρονών κρατάει κόντρα μας. Δεν έχω κάποια εμπάθεια. Από την πρώτη μέρα που το γνώρισα. Αν πετύχουν όλες οι βόμβες που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ναι, καλά. Θα μιλάμε για το Όσκαρ ανατροπής. Okay, λοιπόν. Έχουμε ακόμα, εντάξει. Δεν είναι το τελευταίο επεισόδιο που μιλάμε τώρα αυτό. Έχουμε κι άλλο ένα μετά. Αλλά δύο βασικά. Ο Σάκης θα έχει bench boost και εγώ τίποτα. Δεν θα έχω. Οπότε, έχουμε άλλο ένα επεισόδιο για ό,τι γίνει τώρα. Την 38. Και θα κάνουμε και ένα επεισόδιο μετά ανασκόπηση και σκέφτομαι να πούμε, ας πούμε, και top στιγμές στη σεζόν και top παίκτη σεζόν, ο καθένας την πιστεύει, το 5K, μπορούμε να ετοιμάσουμε, έχουμε πράγματα. Αν καταφέραμε περάσει ο Αντρέας, μην περιμένεις να βγω σε αυτό το επεισόδιο. όχι, ναι. Θα ξανακατεύω στο αυγούλο να σε φέρω σηκωτό. Πιστεύω, πιστεύω ότι, και τελειώνω τα τελευταία μου παρατήρηση, ότι αυτή την αγωνιστική ή θα τον φτάσω το Σάκι, ή θα ξανανεύει διαφορά 100 πόντους. Δεν υπάρχει ότι θα μείνει σταθερή. Αυτό δεν υπάρχει στο χάρτη. Δεν θα μείνει σταθερή, αλλά μπορεί να το φτάσει εγώ στους 10 πόντους και μετά όλα να παίζονται. Και οι δύο θα παίξουμε free hit. Το βλέπω λίγο δύσκολο. Κοίτα, εμένα το free hit μου σου λέω είναι. Εντάξει, άρα θα. Σωσμένο με εκρηκτικά. Μπαίνει μέσα και πατά το boom. Δεν είναι. Ωραία. Μπορεί να σκάσει. Πατά το boom. Κάτι που κρίξαμε τίτλο σήμερα, σίγουρα δεν γίνεται. Έλα, κόψω να, άντε, φτάνει. Λοιπόν, καλή επιτυχία σε όλους εκτός από τον Πετράκη. Λοιπόν, ναι, καλή τύχη, παιδιά. Καλή επιτυχία, παιδιά. Προσοχή με τις βόμβες και τα λοιπά τώρα που πατάτε. Αυτά έχουν πετάξει αυτοί οι δύο παντού. Και τα λέμε στο επόμενο και θεωρητικά πρώτο τελευταίο επεισόδιο της σεζόν. Άντε να δούμε. Καλή τύχη σε όλους. Γεια χαρά. Για φάνταση, αρκετά για παιχνίδι, για το σπιτάκι σου. Κοινάει τζόλι το μπ***, βάλε τζόλι ρε κα***.